Το ματωμένο φεγγάρι μάχεψε τον πλανήτη. Οι εικόνες που αποτύπωσαν οι κάμερες κατά τη χθεσινή έκλειψη της Σελήνης στη μεγαλύτερη του 21ου αιώνα είναι εντυπωσιακές. Τέλειο είναι. Τέλειο. Ήρθατε εδώ με την οικογένεια. Ναι, ναι, μαζί. Ήρθαμε να το δούμε. Πολύ ωραία. Το ματωμένο φεγγάρι της μεγαλύτερης ολικής έκλειψης της Σελήνης του αιώνα μας εχμαλώτησε την προσοχή των κατοίκων πολλών περιοχών του κόσμου με εξαίρεση τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, τον Καναδά και την Γροιλανδία. Πολύ ωραία, πολύ καλή εμπειρία. Ήρθαμε να το απολαύσουμε. Πολλοί επέλεξαν τον Γκούλε για να απολαύσουν το ματωμένο φεγγάρι. Το φεγγάρι έγινε κατακόκκινο γιατί η σκιά της γης μπλόκαρε το φως του ήλιου σε μια τέλεια ευθυγράμμιση των δύο πλανητών με τον Άρη. Το θέαμα είναι υπερφυσικό. Είναι το στολίδι της φύσης. Αυτό που μας ομορφαίνει όλους. Είναι κάτι δηλαδή που δεν μπορώ να το περιγράψω. Στην Ελλάδα το μέγιστο της έκλειψης ήταν στις 11 και 21. Το πόσο έντονο θα είναι το κόκκινο χρώμα του φεγγαριού εξαρτάται από τις εκάστοτες ατμοσφαιρικές συνθήκες της γης. Όσο πιο καθαρή είναι η ατμόσφαιρα, τόσο πιο βαθύ και εντυπωσιακό είναι το χρώμα της Σελήνης. Αλλά μάλλον εντυπωσιακό, ή τουλάχιστον αυτό περιμένουμε. Ο νυχτερινός ουρανός τράβηξε τα βλέμματα μικρών και μεγάλων. Το φαινόμενο έγινε ορατό στο μεγαλύτερο μέρος του ανατολικού ημισφαίριου. Σύμφωνα με την NASA, τον 21ο αιώνα θα υπάρξουν συνολικά 230 σεληνιακές εκλήψεις. Από αυτές, μόνο 85 θα είναι ολικές. Όποιος έχασε το χθεσινό φαινόμενο θα χρειαστεί να περιμένει αρκετούς μήνες μέχρι τις 21 Ιανουαρίου του 2019 προκειμένου να απολαύσει ξανά μια ολική έκλειψη.